Φίλες και φίλοι, χαιρετώ σας. Είμαι η Κατίνα του καναλιού Κατίνα 642 και σήμερα, όπως σας υποσχέθηκα στο προηγούμενο βίντεο, θα σας δείξω πώς θα πλέξετε ένα ζευγάρι γάντια για αρχάρους, πανεύκολα, πάρα πολύ εντυπωσιακά, ζεστά. Και είχα κάνει αυτό το μπερέ και αποφάσισα, επειδή μου είχε μείνει κλωστή, να κάνω ταυτόχρονα και ένα ζευγάρι γάντια χωρίς δάχτυλα. Λοιπόν, είναι εύκολα πολύ. Τα προτείνω στους αρχάρους, εννοείται και στους άλλους, αλλά θα μπορέσουν να τα κάνουν, να κάνουν ένα εντυπωσιακό πλεκτό τώρα που αρχίζουν να πλέκουν και να μπουν σιγά σιγά στη μαγεία του πλεξίματος. Ας ξεκινήσουμε. Θα χρησιμοποιήσω ακριλική κλωστή, είναι, όπως σας είπα και πριν, το νήμα μου που έμεινε από το μπερέ, σε χρώμα ιβουάρ, και βελονάκι, για να το βάλω να δεν φαίνεται και όλο στο νούμερο 4. Γυαλίζει η λάμπα, δεν ξέρω. Εντάξει. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν να τα πλέκουμε, τόσο εύκολα που δεν θα καταλάβετε πώς θα τα τελειώσετε. Και ξεκινάμε κάνοντας εδώ τη θηλιά μας, έτσι. Και θέλουμε να πλέξουμε 36 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, αυτό το 8, 9, 10, το νήμα είναι και λίγο ευαίσθητο, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Θέλω να πλέκετε αφράτα, έτσι, δεν θέλω να το σφίγγετε. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Τέλεια. Έχει γίνει. Για να καταλάβετε, το γάντι πλέκεται έτσι. Έτσι. Όχι έτσι. Μην σας φανεί μεγάλο δηλαδή. Τώρα, τι θα κάνουμε. Μισό λεπτό. Δώστε μου λίγο χρόνο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εδώ θέλω, έτσι, να ξεκινήσουμε να πλέκουμε. Αυτό δεν μετράει, εννοείται, έτσι. Εδώ είναι, αυτό είναι η τελευταία μας θηλιά, η 36η, οπότε μπαίνουμε εδώ και πλέκουμε ένα άριχτο. Στην επόμενη θηλιά πάλι άριχτο και άριχτο. Έτσι θα πλεχτεί όλο το γάντι, όπως είναι και ο σκούφος, με άριχτα. Ξεκινήστε έτσι. Σας είπα χαλαρά, δεν θέλω να τραβάει, γιατί συνήθως όταν ξεκινάμε να πλεχτώ κάτω τραβάει, και αν το σφίξουμε πολύ, ναι. Θέλω να κάνετε όλη τη σειρά έτσι μέχρι εδώ στο τέλος, και στο τέλος της σειράς θα έχετε 35 άριχτα. Όλο το πλεκτό θα γίνει με 35 άριχτα, γιατί το ένα, το 36 που είχαμε, το φάγαμε στο γύρισμα. Τελειώστε τη σειρά και θα σας δείξω μετά πώς θα αρχίσει το σχέδιο. Και έχουμε τελειώσει τη σειρά, είναι 35 άριχτα. Και τώρα, τι θέλω να κάνετε. Αυτό το κάνουμε πάντα σε κάθε σειρά. Ένα λυσιδάκι στον αέρα, ενώ όταν γυρίζουμε τη σειρά μας, έτσι. Γυρίζουμε και τώρα τι θέλω. Δεν θέλω να μπούμε εδώ μέσα, εδώ, να πλέξουμε εδώ μέσα τις θηλιές μας. Θέλω να είναι οι θηλιές μας, στην πίσω θηλιά, εδώ. Να σας το δείξω λίγο. Βλέπετε? Μένει εδώ. 2. Εδώ. 3. Καλά, τώρα δεν χρειάζεται να τα μετράω. Στο τέλος θα βγουν 35. Απλώς καλά είναι κάπου να τα μετράτε για επαλήθευση. Το καταλάβατε. Μπαίνει εδώ.
πίσω και εδώ σχηματίζει, θα γίνει ένας όγκος. Έτσι θα πλέξετε πίσω στην πίσω θηλιά όλη τη σειρούλα και θα σας δείξω πώς θα συνεχίσουμε μετά. Τελείωσε η σειρούλα μας, βλέπετε, γίνεται έτσι. Και τώρα θα κάνουμε, έχει 35 άριχτα και τώρα ξανά άλλη σεδάκι στον αέρα και πάμε εδώ πίσω και κάνουμε πάλι αυτό, έτσι. Άμα δεν κουνούσε και την κάμερα, αλλά έρχομαι κοντά για να σας δείχνω και... αυτό. Έτσι θα γίνει και αυτή η σειρά πίσω. Εντάξει, τελειώστε τη σειρούλα και θα συνεχίσουμε. Φτάσαμε και στο τέλος αυτής της σειρούλας και τώρα τις τρίτες γυρίζουμε για την τέταρτη και τι θα κάνουμε, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αυτό. Όλο το πλεκτό μας δηλαδή θα γίνει έτσι. Σειρές, πέρα πέρα, ίδιες, άριχτο, στο άριχτο, στην πίσω θηλιά. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να σας δείξω άλλο. Να σας δείξω τώρα όμως τι ακριβώς θα κάνετε, γιατί εγώ έχω φτιάξει το ένα γάντι για να σας βοηθήσω. Ορίστε. Εδώ θα αφήσετε, καλά αυτό θα σας το δείξω στο τέλος, θα αφήσετε κλωστή. Το γάντι μας αποτελείται, έτσι, από 32 σειρές. Δηλαδή εδώ πλέκω την τέταρτη, πρέπει να πλέξετε 32 σειρές. Και για να σας κάτι που θα μπορεί να σας βοηθήσει, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να χαθείτε στο μέτρημα, είναι ότι θα έχει 16 τέτοιες καμπύλες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Τελειώνει. Εντάξει, αν μπερδευτείτε στο μέτρημα, μετράτε τις καμπύλες. Βάζοντας πάντα αυτήν την κλωστή εδώ που αρχίζουμε από εδώ, για να σας βγουν σωστά οι καμπύλες εννοώ. Έτσι, εδώ τώρα γίνεται η δεύτερη. Θα το βάλετε έτσι και θα μετρήσετε να έχετε 32 σειρές, 16 καμπύλες. Πλέξτε το και ύστερα θα σας δείξω πώς θα το ενώσουμε. Και φτάνουμε στο τέλος. Τις πίσω θηλιές έχουμε πει. Ωραία. Κάνουμε εδώ και κόβουμε. Την κλωστή όμως θα την κόψουμε λίγο μεγάλη εδώ, γιατί με αυτήν θα ράψουμε το γάντι μας. Αυτό. Άμα μετρήσετε τώρα είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Η αρχή είναι από εδώ. Εδώ τι είναι το τέλος. Τώρα θα ασφαλίσω εγώ εδώ αυτήν την κλωστούλα. Κάντε το κι εσείς. Και μετά θα σας δείξω την επόμενη κίνηση, που θα είναι το ράψιμο, η οποία είναι και η τελευταία. Γιατί όπως είπαμε είναι πάρα πολύ εύκολη όλη η διαδικασία. Άντε καλά. Εντάξει, και τώρα το ράψιμο. Βλέπετε έχουμε ασφαλίσει την κλωστούλα και αυτή θα είναι η ανάποδη μεριά. Έτσι, θα το διπλώσω έτσι. Έχω βάλει τη βελόνα μου στην κλωστή και θα έρθω από αυτήν τη μεριά εδώ για να το γυρίσω, για να πλήξω από τα δεξιά προς τα αριστερά. Θέλω να πάρετε μία μεζούρα και γιατί θέλω να ράψουμε μέχρι 11 εκατοστά. Η μεζούρα μου πρέπει να αντικατασταθεί επειγόντως, να πάρω καινούρια. Ευτυχώς είναι εδώ 11. Το 11 το έχει. Θα πάρω μια βελόνα και θα βάλω εδώ η σημάδι, για να ξέρω που να τελειώσω, να με μετράω συνέχεια.
εδώ. Εντάξει, ωραία. Εδώ, σε αυτό το σημείο. Και τώρα θα κάνουμε κάτι πάρα πολύ απλό. Έτσι, ήρθαμε εδώ. Θα βάλουμε εδώ, εντάξει, στην αρχή. Θα το κάνουμε 1-2 φορές αυτό, για να ασφαλίσει γερά. Έτσι. Άλλη μία. Και μετά θα αρχίσουμε το εξής. Θα μπαίνουμε μέσα εδώ και μέσα εδώ. Και θα γράφετε έτσι. Θα μπαίνουμε μέσα σε αυτό εδώ. Έτσι. Και μέσα σε αυτή τη θηλιά. Ωραία. Η επόμενη θηλιά μας είναι εδώ μέσα. Το βλέπετε, δεν είναι δύσκολο. Και η επόμενη είναι εδώ. Μην σας φαίνεται ότι πάει στραβά, γιατί της κάτω σειράς είναι λίγο πιο σφιχτές οι θηλιές από το κλείσιμο. Η επόμενη είναι εδώ και η επόμενη είναι εδώ. Εντάξει, γράψτε το έτσι μέχρι να φτάσετε εδώ, σε αυτό το σημείο. Εδώ δεν χρειάζεται να το βάλω, γιατί εσείς θα πάτε σύμφωνα με τις στυλίτσες. Κάντε το ως εδώ, 11 εκατοστά, και θα σας δείξω μετά τι θα κάνουμε. Και φτάσαμε εδώ στο τέλος, στην τελευταία μας θηλιά. Να βγάλω αυτό. Ωραία. Έχουν γίνει 11. Πάντα επαλήθευση. Ωραία. Εντάξει. Και εδώ, σε αυτή την τελευταία θηλιά, θα κάνουμε λίγο, θα το ασφαλίσουμε το γαντάκι μας, γιατί εκεί θα ανοίγει και θα κλείνει. Θα κάνουμε άλλο ένα. Εδώ. Μετά απαλά μέσα από τις θηλιές. Και κόβουμε. Ωραία. Από αυτή τη μεριά είμαστε εντάξει. Τώρα θα πιάσουμε, θα γυρίσουμε από εδώ. Και θα κάνουμε το εξής. Θα βρούμε την πρώτη θηλιά εδώ. Έτσι. Και την πρώτη θηλιά εδώ. Συγγνώμη, πρώτη θηλιά εδώ. Και την πρώτη θηλιά εδώ. Και θα δέσουμε έναν κόμπο για να μην καθόμαστε να ασφαλίσουμε και τα λοιπά. Ωραία. Και ξεκινάμε. Το ίδιο ακριβώς πράγμα. Εδώ θα το κάνουμε άλλη μια φορά, γιατί είναι η αρχή. Έτσι. Και θα πλέξουμε. Ένα λεπτό να δω εδώ που είναι. Μπράβο. Θα πλέξουμε 3 περίπου με 4 στυλίτσες. Εδώ δεν θέλουμε πολύ, θέλουμε έναν πόντο. Έτσι, ο πόντος μας έχει γίνει. Σαν να περνάμε εδώ. Εδώ. Απαλά. Κόβουμε. Και γυρίσω από την άλλη μεριά. Περνάω απαλά μέσα από τις στυλίτσες και βάζω αυτήν την πλωστή για να με πέσουν και οι δύο στην ίδια σειρά. Ωραία. Να καθαρίσω λίγο το τραπέζι. Αν από εδώ γυρίζω και
το φοράω. Να το. Έτοιμο. Για να φορέσω και τ' άλλο, να το δείτε. Όπα, ανάποδα. Πάρα πολύ εύκολα. Δέστε τα. Πάρα πολύ εύκολα. Και πάρα πολύ όμορφα. Και ταιριάζουν πάρα πολύ με το σκούφο. Είναι ζεστά. Είναι άνετα. Νομίζω ότι θα τα ευχαριστηθείτε. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Γεια σας.